Λοιπόν, παραμένουμε σε αυτές τις μορφές βίας, γιατί είναι μεγάλη μορφή βίας όλο αυτό που ζούμε και ακούμε το τελευταίο διάστημα. Εδώ με τον βοηθό υπεύθυνο του Γραφείου Καταπολέμησης Ηλεκτρονικού Εγκλήματος, τον κύριο Γιώργο Κάρκα. Καλό μεσημέρι, καλώς ορίσατε. Λοιπόν, θα δούμε μια άλλη πτυχή και το 5 φορές χειρότερο σε αυτή την περίπτωση είναι ότι είναι συνάδελφος σας αυτός που ήταν με ψεύτικο προφίλ και προσπάθησε να παρασύρει ανήλικη, σωστά? Δηλαδή, οι άνθρωποι που είναι εκεί για να υπηρετούν τον νόμο και να βοηθούν τους πολίτες μπλέκουν σε αυτές τις ιστορίες. Ναι, πράγματι στην παρούσα περίπτωση πρόκειται για συνάδελφο, ο οποίος συνελήφθηκε χθες. Είναι ήδη με διαθεσιμότητα και αναμένεται να κατηγορηθεί γραπτός εντός της ημέρας. Σίγουρα αυτό είναι ανησυχητικό. Κάποιοι οι οποίοι είναι στο σώμα να επιδίδονται σε τέτοιες πράξεις. Όμως ο κόσμος πρέπει να γνωρίζει ότι όλοι είμαστε ίσοι απέναντι στον νόμο και δεν υπάρχει καμία διάκριση. Η αστυνομία θα κάνει τη δουλειά της όπως πρέπει να κάνει, ώστε να ήταν οποιοδήποτε πολίτης. Άρα έχει τεθεί σε διαθεσιμότητα. Μάλιστα. Δεν θα είναι πλέον στο σώμα και φαντάζομαι οι επιπτώσεις θα έρθουν και στην πορεία. Και σήμερα δήλωσε και ασθενής και είναι σε ιδιωτική κλινική που γίνεται η όλη διαδικασία. Συγκεκριμένα, ασθενής δήλωσε απόψε το βράδυ, αργά το βράδυ, και μεταφέρθηκε σε ιδιωτική κλινική όπου είχε φρούιντη. Μάλιστα. Λοιπόν, εξηγήστε μας τώρα την διαδικασία. Μπαίνουν ανήλικοι πλέον στο Facebook και σε άλλα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Πώς αυτά τα άτομα ρίχνουν δίκτυα για να τους εγκλωβίσουν? Όπως καλά γνωρίζουμε όλοι μας, το Facebook είναι ένα κοινωνικό δίκτυο στο οποίο υπάρχουν εκατομμύρια χρήστες. Ο καθένας είτε με πραγματικά είτε με ψεύτικα στοιχεία μπορεί να δημιουργήσει ένα προφίλ σε αυτή την πλατφόρμα και να ανεβάζει υλικό δικό του, είτε φωτογραφίες είτε βίντεο, και να μοιράζεται αυτόν το υλικό με οποιονδήποτε είναι χρήστης του ίδιου προγράμματος. Ως συνήθως αυτό που παρατηρείται είναι ότι επίδοξοι εγκληματίες αυτής της φύσης ψάχνουν συγκεκριμένα προφίλ τα οποία περιέχουν φωτογραφίες, είτε αυτές απεικονίζουν ένα παιδί στην παραλία με το μαγιό ή με ελαφρά ενδυμασία, είτε ποστάρει εσκεμμένα με κάποιες στάσεις μπροστά από την κάμερα του και ανεβάζει τις φωτογραφίες, τα οποία θεωρούν ως ευκολότερα θύματα για την λία τους και προσεγγίζουν τα παιδιά αυτά με διάφορους τρόπους. Είτε αρχικά να τους στείλουν request φιλίας στο Facebook, είτε να τους γράψουν μήνυμα για περαιτέρω επικοινωνία μαζί τους, και με αυτόν τον τρόπο προσπαθούν να πείσουν τα μωρά να έρθουν σε επικοινωνία συνεχώς μαζί τους. Αυτός ο συγκεκριμένος δηλαδή παρουσιαζόταν ως γυναίκα, σωστά? Συγκεκριμένα για τον συγκεκριμένο διερευνούμενη υπόθεση που αφορά πρόσκληση παιδιού σε παιδική πορνογραφία, αδικήματα κατά παράβαση του νόμου των προσωπικών δεδομένων και πλαστοπροσωπία. Παρουσιαζόταν ως γυναίκα, ναι. Και πώς δηλαδή εντοπίστηκε? Εντοπίστηκε μετά από καταγγελία της ανήλικης, συνοδευόμενη από τη μητέρα της πάντα στο γραφείο μας. Και εσείς ελέγξατε στη συγκεκριμένη σελίδα που είχε στο Facebook, πώς δηλαδή οδηγηθήκατε ότι ήταν ψεύτικο το προφίλ? Μάλιστα. Οδηγηθήκαμε στο γεγονός αυτό εντοπίζοντας τον πραγματικό κάτοχο του προφίλ. Γιατί το προφίλ κατέχεται από πραγματικό χρήστη. Που δηλαδή, αυτό μπορεί να διαφανεί μέσω του υπολογιστή και μέσω της γραμμής του διαδικτύου? Μάλιστα. Μάλιστα. Μπορεί να διαφανεί με διάφορους τρόπους. Ένας από τους τρόπους αυτός είναι μέσω του διαδικτύου ή αν ο ίδιος βάζει κάποια στοιχεία στο προφίλ που μπορεί να εντοπιστεί, όπως κάνουν οι περισσότεροι. Ας πούμε, πηγαίνω στο τάδε σχολείο, στην τάδε διεύθυνση κτλ. Άρα, μέσα από αυτές τις γνωστοποιήσεις ουσιαστικά φτάσατε στα ίχνη του. Μάλιστα. Και ο ίδιος πώς αντέδρασε? Δηλαδή, αυτοί οι άνθρωποι, εντάξει, ας μην το κάνουμε συγκεκριμένο, πώς αντιδρούν αυτοί οι άνθρωποι? Θέλω ο κόσμος να γνωρίζει ότι αυτοί οι άνθρωποι δεν είναι εγκληματίες με την έννοια του κάνουν κλοπές, διαρρήξεις που είναι σεσημασμένοι στην αστυνομία. Είναι άνθρωποι οι οποίοι κυκλοφορούν ανάμεσα μας με κάποιον καλό κοινωνικό στάτους, είτε αυτοί είναι εκπαιδευτικοί, είτε αυτοί είναι αστυνομικοί, είτε αυτοί είναι προπονητές, είτε πρόσωπα που έχουν επαφή λόγω επαγγέλματος με τα παιδιά. Άρα δεν υπάρχει κάτι που να σου λέει ότι αυτός είναι παιδόφιλος ή αυτός θα διαπράξει το αδίκημα. Είναι άνθρωποι δηλαδή χωρίς καμία υποψία, τέλος πάντων. Μάλιστα, είναι άνθρωποι οι οποίοι δεν μπορείς να τους υποψιαστείς ούτε εμφανίζουν εγκληματική συμπεριφορά. Η συνηθισμένη αντίδραση τους μοιράζεται, ενώ περισσότεροι από αυτούς παραδέχονται αυτό που έπραξαν, είτε στην προσπάθεια τους να αποκρύψουν κάτι μεγαλύτερο, είτε γιατί παραδέχονται πραγματικά. Κάποιοι άλλοι κρατούν αρνητική πλήρως στάση και δεν απαντούν σε καμία ερώτηση, και είναι αυτό που ονομάζουμε δεν συνεργάζονται με την αστυνομία. Στην περίπτωση του συνάδελφου δεν συνεργάστηκε καθόλου, δηλαδή δεν απαντούσε
στις ερωτήσεις. Δεν απαντούσε στις ερωτήσεις και οδηγήθηκε στην αστυνομία όπου συνελήφθη. Να ξεκαθαρίσουμε κάτι. Το Facebook μπορεί να εντοπίσει τους ψεύτικους λογαριασμούς? Φυσικά. Ωραία. Και τι κάνει σε τέτοιες περιπτώσεις? Το Facebook είτε από μόνον του, είτε μετά από καταγγελία παράπονων από χρήστες, είτε από την αστυνομία, είτε από το CyberEthics, που είναι ένας οργανισμός με τον οποίο συνεργαζόμαστε, κατεβάζει τα προφίλ τα ψεύτικα. Και όταν λέω κατεβάζει, τα κάνει deactivate, γιατί είναι γνωστό ότι τίποτα δεν διαγράφεται από το Facebook. Και ο ίδιος να κάνουμε τον λογαριασμό μας deactivate, δεν διαγράφεται τίποτα. Μπορώ ανά πάσα στιγμή να κάνω activate πάλι το λογαριασμό μας. Αλλά με το Facebook έχουμε πολύ καλή συνεργασία και μάλιστα όποτε εντοπίσει υλικών παιδικής πορνογραφίας σε οποιοδήποτε χρήστη, ενημερωνόμαστε άμεσα μέσω καναλιών όπως Άρα υπάρχει δηλαδή επικοινωνία με το που εντοπίσει φωτογραφίες, σας ενημερώνουν και εσείς κάνετε τις αναγκαίες ενέργειες. Μάλιστα. Οι παροχείς τέτοιων υπηρεσιών, οι οποίοι στεγάζονται στην Αμερική τουλάχιστον, έχουν υποχρέωση νομική να ενημερώνουν ένα συγκεκριμένο μη κερδοσκοπικό οργανισμό στην Αμερική, τον NECMEC, για περιστατικά που αφορούν παιδική πορνογραφία και εμείς έχουμε συνεργασία και μαζεύουμε. Ωραία. Για να πάρει τις φωτογραφίες, αυτός ο αστυνομικός από την ανήλικη, φαντάζομαι είχε ασκήσει πάνω της σε εισαγωγικά κάποια βία μέσω των διαλόγων, φαντάζομαι, που είχαν. Μάλιστα. Ναι, γι' αυτό και εμπίπτει στην νομοθεσία της σεξουαλικής εκμετάλλευσης ανηλίκων. Όμως πρέπει να τονίσουμε ότι δεν αντιλαμβάνεται πλήρως ο κόσμος τι εννοούμε όταν λέμε παιδική πορνογραφία. Γιατί ο όρος αυτός, κατά την άποψη μου, όχι μόνο εμένα αλλά και μετά από έρευνα, είναι παντελώς λαθασμένος. Δηλαδή, όταν λέμε πορνογραφία, το μυαλό του κοινού, του κάθε πολίτη, πηγαίνει στην πορνογραφία ενηλίκων, δηλαδή πάνω των 18 ετών, που είναι κάτι νόμιμο όταν γίνεται συνενετικά. Μάλιστα. Όταν μιλάμε για παιδιά όμως. Όταν μιλάμε για παιδιά, η σωστή ορολογία είναι παιδική σεξουαλική εκμετάλλευση και παιδική κακοποίηση. Μάλιστα. Παιδική σεξουαλική κακοποίηση. Δηλαδή, κάποιοι κακοποιούν τα παιδιά, είτε αυτά βρίσκονται στην Κύπρο είτε στο εξωτερικό, παράγεται το υλικό και διανέμεται σε αυτούς που ενδιαφέρονται. Αυτός είναι ένας τρόπος. Και ακόμη και μια φωτογραφία ενός ανήλικου θεωρείται κακοποίηση. Ακόμα, φωτογραφία, φυσικά, ναι. φυσικά. Ναι. Ωραία. Άρα δηλαδή οι γονείς καταρχήν. Όλοι κάνουμε το λάθος και βάζουμε στο Facebook εικόνες των παιδιών μας. Αυτό είναι τεράστιο λάθος. Είναι τεράστιο λάθος και εξηγήσουμε απλά. Μ' αρέσει που όλοι το λέμε, αλλά όλοι το κάνουμε. Ναι, Να εξηγήσουμε πολύ απλά λόγια γιατί είναι τεράστιο λάθος. Η ερώτηση που απευθύνω τόσο στους γονείς όσο και στους μαθητές της διαλέξης που δίνουμε για θέματα πρόληψης είναι η εξής. Θέλω να μου πείτε πότε ήρθε ο κολλητός σας, ο φίλος σας, ο συγγενής σας σπίτι σας και το πρώτο πράγμα που έκανετε, ανοίξετε το άλμπουμ των τυπωμένων φωτογραφιών για να τους δείξετε τις φωτογραφίες αυτές. Οι απαντήσεις φυσικά στους 300 μαθητές μπορεί να σηκώσουν 3 άτομα χέρι πάνω να πούν ναι, έκαμε αυτή την πράξη. Όμως στο Facebook ανεβάζουμε τις φωτογραφίες και τις έχουμε ανοιχτές δημόσια. Μάλιστα. Να τις βλέπει ο κάθε ένας. Να μας δει ο γείτονας, ο συγγενής, ο άλλος, ο ένας, γιατί ξέρω εγώ πήγαμε Μάλιστα. εκεί, πήγαμε αλλού κτλ. Ναι. Μάλιστα. Αυτό είναι ο κάθε ένας, όχι μόνο για παιδική πορνογραφία. Για οποιοδήποτε λόγο μπορεί να εκμεταλλευτεί εκείνες τις φωτογραφίες. Είτε να τις κάνει share, είτε να τις κάνει like, είτε να τις κάνει κλέψει, είτε να τις υιοθετήσει, να τις χρησιμοποιήσει κάπου αλλού. Άρα δηλαδή κανένας γονιός δεν πρέπει όλα αυτά να τα κάνει. Αυτό το Τι άλλο λάθος κάνουμε στο Facebook που δεν πρέπει να το επαναλάβουμε? Άλλο λάθος που κάνουμε και παρατηρείται έντονα είναι ότι πολλές φορές οι ίδιοι οι γονείς δημιουργούμε λογαριασμούς Facebook των παιδιών μας κάτω των 13 ετών. Αυτό είναι παντελώς απαράδεκτο. Και ο λόγος που είναι παντελώς απαράδεκτο είναι ο εξής. Ένα μωρό κάτω των 13 ετών δεν έχει τη δυνατότητα να αντιληφθεί τι είναι το ορθό και τι είναι το λάθος. Εξού και η συνταγματική πρόνοια κάτω των 14 ετών ουδής ποινικά υπεύθυνος για οποιοδήποτε αδίκημα διαπράττεται. Επομένως, πρέπει ο κάθε γονιός, και πρωτίστως και είμαι έντονος σε αυτό ότι ο κάθε γονιός, γιατί ένα μωρό κάτω των 13 ετών από το σπίτι του θα μπει στο διαδίκτυο και όχι από το ίντερνετ καφέ, άρα έχουμε την ευθύνη ως γονείς όλοι μας να λαμβάνουμε τα μέτρα, τα κατάλληλα μέτρα για να προστατεύσουμε τα παιδιά μας από το να παίζουν θύματα σε τέτοιες υποθέσεις. Ωραία, και είναι καλό αυτοί οι άνθρωποι που κάνουν όλες αυτές τις πράξεις να ξέρουν ότι ανά πάσα στιγμή μπορεί να εντοπιστούν. Και ότι πλέον η τεχνολογία, εσείς οι ανακριτές, είστε ένα βήμα μπροστά από όλους αυτούς που ασχολούνται με το διαδίκτυο. Συμφωνούμε απόλυτα. Πάντα υπάρχουν οι τρόποι, τα κανάλια επικοινωνίας με άλλες χώρες που μπορούν να μας βοηθήσουν να εντοπίσουμε τον κάθε χρήστη του κάθε υπολογιστή που κάνει αυτές τις πράξεις. Αυτό δεν μπορεί να το πούμε ως 100%, αλλά
πέραν του 90% εντοπίζονται οι τελικοί χρήστες που κάνουν αυτές τις πράξεις. Ωραία. Δηλαδή και η πρόνοια της νομοθεσίας για αυτούς τους ανθρώπους τι λέει? Όταν πάνε στο δικαστήριο, ναι, για να ξέρουν και τις ποινές και να είναι αποτρεπτικές, φαντάζομαι, για να μην αυξάνονται όλοι αυτοί. Ναι. Πρόσφατα, τον Ιούλιο του 2014, πέρασε μια νέα νομοθεσία από τη Βουλή, η οποία διέπει τη σεξουαλική εκμετάλλευση και κακοποίηση παιδιών και την παιδική πορνογραφία. Μάλιστα. Η οποία έδωσε νέες δυνατότητες στην αστυνομία, παραδείγματος χάρη να κατεβάζουμε υλικών από ιστοσελίδες, να μην μπορεί κάποιος από την Κύπρο να έχει πρόσβαση σε τέτοιων υλικών. Και αύξησε τις ποινές σε κάποια αδικήματα. Και όταν λέω αύξησε τις ποινές, στις περιπτώσεις διάδοσης παιδικής πορνογραφίας οι ποινές αυξηθήκαν από 10 στα 15 έτη, και αν το θύμα είναι κάτω των 13 ετών, η ποινή είναι μέχρι και ισόβια. Η πιο πρόσφατη καταδίκη που είχαμε με αυτήν την νομοθεσία ήταν πριν ένα μήνα περίπου, για 4 χρόνια φυλάκιση. Σε συγκεκριμένων που έκαναν αυτές τις πράξεις, δηλαδή δημιουργήσε ψεύτικα προφίλ και μέσα από τα ψεύτικα προφίλ μάζευε φωτογραφίες ανηλίκων αγοριών ή κοριτσιών. Έχουμε και αγόρια και κοριτσιά θυμάται. Μάλιστα. Άρα πλέον δηλαδή το κάθε τι πρέπει να ελέγχεται. Ο ρόλος των γονιών που αφήνουν τα παιδιά σε ένα υπολογιστή μπροστά για ώρες, τι πρέπει να κάνουν? Να αποσυνδέσουν τους υπολογιστές, να βάλουν φίλτρα, ξέρω εγώ τι κάνουμε. Σίγουρα να παροτρύνουν τα παιδιά τους να βγουν στις αλάνες, να παίξουν ποδόσφαιρο, στα γήπεδα. Υπάρχουν και αυτά που πρέπει να τα θυμηθούμε κάποτε. Μάλιστα. Δυστυχώς τώρα πρέπει να τραβάς τα παιδιά από το χέρι και να τους βγάλεις έξω από το σπίτι να παίξουν στις αλάνες, πράγμα που κάνουμε εμείς ναι, στην ηλικία μας. Και δόξα τω Θεώ μεγαλώσαμε μια χαρά. Ναι. Το θέμα είναι ότι πρέπει να κατανοήσει ο κάθε γονιός ότι ο ηλεκτρονικός υπολογιστής και το διαδίκτυο δεν είναι κάτι διαφορετικό. Είναι μια προέκταση της πραγματικότητας. Όποια συμπεριφορά μαθαίνουν τα παιδιά μας να έχουν σε φυσικό επίπεδο, πρέπει την ίδια συμπεριφορά να μαθαίνουν να έχουν και κατά τη χρήση του διαδικτύου. Δηλαδή, μην μιλάς με αγνώστους. Πόσες φορές το είπαμε στα παιδιά μας αυτό το πράγμα? Πάρα πολλές. Δεν σημαίνει ότι θα μιλάμε αγνώστους στο διαδίκτυο. Το ίδιο πράγμα είναι. Και πρέπει να έχουμε την επαφή να μιλούμε καθημερινά με τα παιδιά μας, να μας λένε τα προβλήματα τους. Η έλλειψη επαφής είναι το χειρότερο πρόβλημα. Άρα, επικοινωνία καθημερινή και ρωτάμε τα πάντα για να ελέγχουμε. Μάλιστα. Ευχαριστώ κύριε Κάρκα, να είστε καλά. Καλή συνέχεια. Θα πάμε τώρα.